Γεια σας. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε εγκατάσταση του λογισμικού Hot Potatoes. Έχουμε στον υπολογιστή μας το setup του λογισμικού, το οποίο το κατεβάσαμε από την ιστοσελίδα του Hot Potatoes του λογισμικού. Γράφοντας στο Google Download Hot Potatoes, μας οδηγεί στην ιστοσελίδα του λογισμικού και από εκεί μπορούμε να το κατεβάσουμε. Η εγκατάσταση είναι πολύ εύκολη. Αγγλικά, Next, δέχομαι. Όπως βλέπουμε ακολουθούμε πατώντας μία σειρά Next μέχρι να τελειώσουμε. Τώρα εδώ θα πρέπει να προσέξουμε, γιατί θα πρέπει να επιλέξουμε τη γλώσσα. Δηλαδή βλέπετε αμέσως μετά με το που ξεκινάμε να μπούμε στο λογισμικό μας ζητάει να επιλέξουμε τη γλώσσα. Εδώ θέλει προσοχή, θα βάλουμε ελληνικά για να είναι το μενού μέσα για να μπορούμε να δουλέψουμε το μενού στα ελληνικά. Πατάμε OK. Αν θα μπούμε τώρα μέσα σε κάποιες από τις ασκήσεις που μας δίνει το Hot Potatoes, θα δούμε ότι οι επιλογές μας είναι στα ελληνικά. Αυτά για την εγκατάσταση του Hot Potatoes.